Νάκη, να ακούσω τον έσω. Λοιπόν, όταν είπα πλαισίωμα δεν είπα ότι θα πάμε και να βγούμε προς τα έξω. Με έχεις πιάσει άλλα μπρατσέτο, όχι ότι μου πέφτει. Αγωνία δεν μπορώ. Α, θες να στηρίζεσαι στην αγωνία. Πιάσου. Στέφανος και Μαρία, Μαρία και Στέφανος. Ήρθε η ώρα της ανάδειξης του νικητή. Είναι η ώρα... Τι είναι αυτό? Αγαπώ πολύ. Είναι η ώρα που ένας παρουσιαστής με τη δικιά μου εμπειρία ψυχοβγάλτης μπορεί να την κάνει τη στιγμή και 2 ώρες. Θέλετε να σας δώσω ένα παράδειγμα? Δεν παίζουμε ένα βιντεάκι. Δεν θέλετε? Να παίξουμε ή να μην παίξουμε? Ακούω τους παίκτες. Πέστε μου, να παίξουμε ή να μην παίξουμε? Το κουτί ή την κουρτίνα? Τι είπες έχουμε? Μετά, να δούμε, έχουμε την αγωνία μας, μετά παίξω το βιντεάκι. Το ίδιο. Έχετε δίκιο, έχετε δίκιο. Εφόσον βρισκόμαστε σε αυτή τη θέση, πόσα κλειδιά έχεις? 17. Πόσα κλειδιά έχεις? 18. Κατά συνέπεια, η διαφορά σε αυτούς τους 3,5 μήνες, έτσι όπως ήρθαν και σήμερα τα 10 κλειδιά, είναι ένα κλειδί. Άρα όλη η πάσα πέφτει στο τηλεοπτικό κοινό και αυτό, αν θες, στο βάθος έχει μια απόλυτη δικαιοσύνη. Δηλαδή ο κόσμος αποφασίζει ποιος είναι ο νικητής. Μιας και στην ουσία δεν έχετε καμία διαφορά, ούτε καν στήθους. Το τηλεοπτικό κοινό, κάντε ένα βήμα να δω την ανακοίνωση. Αποφάσισε ότι για αυτούς τους 3,5 μήνες, για αυτή τη συνεχόμενη προσπάθεια, ο νικητής του Mission είναι ο Στέφανος με 66 κλειδιά. Ο Στέφανος!
λοιπόν είναι τα τελευταία λεπτά του Mission, τα καινούρια λεπτά της καινούριας χρονιάς. Στέφανε, μέσα στη χαρά και στη συγκίνηση, δώσου μας συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ, Αντρέα. Ταξίζεις. Θέλω όμως εδώ να υπογραμμίσω και την άλλη πλευρά. Είδα μέσα σε όλο αυτό το κλίμα να έρχεται η Βίκη και να σου λέει και σπουδαία λόγια. Βίκη, σε ευχαριστώ για αυτό. Σε ευχαριστώ που είσαι εδώ απόψε. Είχες μια αντίθετη άποψη, στήριξες όμως και την εκπομπή και την αντίθετη σου άποψη. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ο καλύτερος από αυτούς που έμειναν. Και του είπες αρκεί να αποδείξει πράγματα και ότι του δώσες και συγχαρητήρια. Θέλω να αποδείξει ότι όντως είναι καλό παιδί. Αυτά που ισχυρίζεται θέλω να τα δούμε. Όλους τους συμπαίκτες μου και πάνω απ' όλα ευχαριστώ όλο τον κόσμο από τα βάθη της καρδιάς μου. Μόνο αυτό το ποσοστό που πήρα από τον κόσμο, για μένα είμαι ο μεγαλύτερος νικητής που έχει περάσει ποτέ από όλο τον κόσμο. Αισθάνομαι πάρα πολύ καλά και δεν έχω λόγια να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο. Εύχομαι σε όλους από τα βάθη της καρδιάς μου υγεία, το νέο έτος να είναι ευτυχισμένο για όλους και πάνω απ' όλα να είναι χαρούμενοι και να γελάνε πάντα. Σε ευχαριστώ όλους. Στεφανάκο, η αλήθεια είναι ότι όσοι με συναντούσαν, ξέρεις τι μου λέγανε. Το Στέφανο και τα μάτια σου. Τα λεφτά στο Στέφανο, και το Στέφανο και το εσύ ασχολιώσαι μόνο με τα μάτια σου.